Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή, 15 Νοεμβρίου του 2024. Άλλη μια εκπομπή ξεκινάει. Θέλω να κάνω μόνο κάποιες γενικές παρατηρήσεις. Ξέρετε, περισσότερο από όλους, για όλους μας ισχύει αυτό φυσικά, αλλά περισσότερο από όλους θεωρώ ότι οι πολιτικοί, ιδιαίτερα αυτοί που ασκούν εξουσία, πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί σε αυτά που λένε και κυρίως στα θέματα της αξιοπιστίας, γιατί δεν είναι δυνατόν μερικούς μήνες πριν να λέει ο Πρωθυπουργός, μιλώντας με τον κύριο Καπουτζίδη, να μιλάει για την τυραννία της πλειοψηφίας, δηλαδή ο Πρωθυπουργός που εκλέγεται δια της πλειοψηφίας, ο ίδιος κατακρίνει την πλειοψηφία ότι είναι τυραννία. Προσέξτε, υπάρχει ένα ζήτημα εδώ, αλλά πρέπει να χρησιμοποιούμε και τη γλώσσα μας σωστά. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή η πλειοψηφία αποφασίσει να γίνονται βασανιστήρια, αυτό δεν είναι αποδεκτό. Δηλαδή, η πλειοψηφία δεν μπορεί να επιβάλλει παραβίαση των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Άλλο θέμα αυτό και άλλο να λες γενικώς η τυραννία της πλειοψηφίας. Και τώρα, μιλώντας με ένα Γάλλο φιλόσοφο, πάλι ο Πρωθυπουργός λέει η τυραννία της μειοψηφίας και αναφερόμενος στη woke agenda. Ακούστε, όταν έχεις ψηφίσει ένα νόμο κόντρα στο ίδιο σου το κόμμα, κόντρα στην κοινωνία, το οποίο δεν σχετίζεται με ανθρώπινα δικαιώματα, διότι είμαστε υπέρμαχοι των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για όλους τους ανθρώπους, ανεξαρτήτως θρησκείας, καταγωγής, εθνοτικής ή τέλος πάντων προσανατολισμού, σεξουαλικού. Όχι. Τα ανθρώπινα δικαιώματα πρέπει να γίνονται σεβαστά. Αλλιώς δεν έχουμε κοινωνία, έχουμε ζούγκλα. Άλλο θέμα αυτό και άλλο θέμα να φέρνεις ένα νόμο κόντρα που δεν σχετίζεται με τα ανθρώπινα δικαιώματα, όλοι το λένε αυτό, κόντρα στη βούληση του κόμματός σου, κόντρα στη βούληση των πολιτών που εξυπηρετεί τη woke agenda, να πηγαίνει ένα σημαντικός αριθμός υπουργών και στελεχών που είναι δίπλα στον Πρωθυπουργό μετά το συγκεκριμένο νόμο που υπηρετεί την woke agenda, πώς θα την πω δεν ξέρω τώρα, τους στόχους του δικαιωματισμού, και να πηγαίνει και η ίδια πρόεδρος της Δημοκρατίας και να βγαίνει χθες ο Πρωθυπουργός και να λέει εγώ είμαι εναντίον της woke agenda, αυτός που έφερε τον νόμο και κατήγγειλε την τυραννία της μειοψηφίας, αναφερόμενος στις υπερβολές που γίνονται στις ΗΠΑ. Αλλά οι υπερβολές εκείνες, αν δεν έβγαινε ο νεοεκλεγής Τραμπ, και εδώ θα ερχόταν. Βήμα-βήμα μας τα φέρνουν. Και εν πάση περιπτώσει οι ίδιοι δεν είναι αυτοί που υποστηρίζουν αυτές τις διάφορες παρελάσεις και τα έκτροπα που γίνονται στη διάρκεια αυτών των παρελάσεων. Πώς γίνεται τώρα να μας λένε γιατί? Επειδή είδαν ότι άλλαξε το βιολί πέρα από τον Ατλαντικό. Καλά, συγγνώμη, τι είμαστε, πυθικίζουμε στην Ελλάδα? Δηλαδή ό,τι βιολί παίζει ο Άσοντον χορεύουν οι δικοί μας οι ίδιοι. Άλλα με τον Biden, οι ίδιοι κάνουν άλλα με τον Τραμπ. Συγγνώμη, αυτό δεν δείχνει σοβαρή χώρα και φυσικά σοβαρούς πολιτικούς, όποιος και να είναι αυτός ο πολιτικός. Γιατί δεν είναι μόνο συγκεκριμένος, έχουμε πολλούς που έχουν άλλα έλεγαν προχτές πριν την εκλογή και άλλα λένε τώρα. Και πραγματικά είναι κρίμα. Είναι κρίμα για τη χώρα δηλαδή. Και δεν χρειάζεται να πανηγυρίζει κανείς. Ας κοιτάξουμε τα του οίκου μας, εννοώ με την εκλογή του Τραμπ. Εμείς δεν είμαστε οπαδοί ούτε του ενός ούτε του άλλου. Εμείς είμαστε πολίτες της Ελλάδας και πρέπει να προσπαθούμε πάντα με τις επιλογές μας, οι πολίτες, οι κρατικοί αξιωματούχοι και οι πολιτικοί, με τις ενέργειές μας να εξυπηρετούμε τα συμφέροντα της χώρας και αυτού του λαού που κατοικεί εδώ. Που κάποτε λεγόμασταν Έλληνες, τώρα δεν ξέρω, ορισμένοι τρέπονται και να το πούνε. Τώρα υπάρχει ένα άλλο θέμα το οποίο επειδή είμαι εκτός και δεν είμαι σε θέση να το ερευνήσω, απλά δεν είναι δυνατόν να μην το σχολιάσουμε. Ξεκίνησε το Ιταλικό πλοίο από το Ηράκλειο προς την Κάσο, με κατεύθυνση την Κάσο, χωρίς να εκδοθεί ναύτεξ. Η ναύτεξ είναι μια δέσμευση περιοχής όπου
κοινοποιούνται συντεταγμένες, τις οποίες ένα πλοίο θα κάνει ό,τι είναι η αποστολή του, εμπροκειμένου είτε έρευνες ή πόντιση καλωδίου, και για να προσέχουν τα πλοία που περνούν από την περιοχή να είναι προσεκτικά. Εδώ λοιπόν δεν εξεδόθη ναύτεξ, έφυγε το ιταλικό πλοίο προς την κατεύθυνση της Κάσο και εκεί βρέθηκαν 4 τουρκικά πολεμικά. Τώρα δεν ξέρω πόσες ήταν οι φρεγάτες και πόσες ήταν πυραυλάκατοι ή τορπιλάκατοι. Και ενώ εμφανίστηκαν σε αυτή την περιοχή που πιθανόν να πήγαινε το ιταλικό πλοίο, μαθαίνουμε ότι στο πολεμικό ναυτικό σήμανε ένα συναγερμός στα πληρώματα των φρεγατών. Και μετά από λίγο σταμάτησε και μας είπαν ότι απλά πέραγαν από εκεί οι φρεγάτες, πήγαιναν προς το Αξάζ, ερχόντουσαν λέει από μία άσκηση και πήγαιναν προς το Αξάζ. Δηλαδή κατά πάσα πιθανότητα, επαναλαμβάνω, δεν το έχω διασταυρώσει, από Κυριακή Δευτέρα θα το δούμε επακριβώς τι έγινε, πάντως κατά πάσα πιθανότητα είχαμε άλλο ένα επεισόδιο το οποίο δεν ολοκληρώθηκε, διότι κάπου έπεσαν τηλέφωνα και φυσικά το πλοίο γύρισε πίσω στο Ηράκλειο, δεν πήγε να κάνει τη δουλειά του. Αυτές είναι οι πληροφορίες που έχουμε μέχρι τώρα. Εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τότε συγγνώμη, και στην πρώτη περίπτωση και στη δεύτερη, ναι, δεν έχουμε κρίση, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε χρήση και των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Υποχωρούμε. Αυτό είναι που θέλει να μας φέρει ο κύριος Γεραπετρίτης. Συνεχείς υποχωρήσεις σε, προσέξτε, οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη από την Ελλάδα. Σε οριοθετημένη. Τέλος πάντων θα δούμε παρακάτω τι μας λέει ένας ακαδημαϊκός για το θέμα αυτό. Για να δούμε. Είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Παΐδας. Ναι, υπάρχουν ακόμα στην Ελλάδα άνθρωποι που τολμούν, διότι θεωρούν ότι έχουν υποχρέωση, αφού έχουν κάποια γνώση και παρακολουθούν τα πράγματα, θεωρούν ότι πρέπει να μιλάνε, έτσι, να λένε πράγματα. 10+2 ερωτήματα για τον διεξαγόμενο ελληνοτουρκικό διάλογο. Μέχρι να δοθούν σαφείς και πιστικές απαντήσεις, εύλογα οι Έλληνες πολίτες δικαιούνται λοιπόν, άρα ούτε ακραίοι είναι όσοι λένε την άποψή τους, ούτε ακραίοι είναι όλοι όσοι ανησυχούν, δικαιούνται να είναι πολύ επιφυλακτικοί για τις αγαθές προθέσεις, σε εισαγωγικά το αγαθές, των εξανατολών γειτόνων και συνομιλητών μας. Από τις φαινομενικά άχρωμες και εμπολής αναμενόμενες κοινές δηλώσεις των Υπουργών Εξωτερικών Ελλάδος και Τουρκίας, Γεραπετρίτη Φιντάν, μετά τη συνάντησή τους στην Αθήνα την 8η Νοεμβρίου του 2024, εύλογα προκύπτουν ορισμένα ερωτήματα στους Έλληνες πολίτες, για τους οποίους οι στόχοι της Ελλάδας στον διεξαγόμενο ελληνοτουρκικό διάλογο μάλλον δεν είναι τόσο σαφείς όσο είναι για τους Τούρκους πολίτες οι αντίστοιχοι στόχοι της Τουρκίας. Και πάμε να πούμε λοιπόν τα ερωτήματα. Πρώτο ερώτημα. Η πρόληψη επικίνδυνων κρίσεων με την Τουρκία μπορεί να αποτελεί αυτοσκοπό για την Ελλάδα? Το ερώτημα αυτό γεννάται από την εκπεφρασμένη άποψη ορισμένων πολιτικών αναλυτών και του ιδίου του Γεραπετρίτη, ειδικών επιστημόνων και πολιτικών προσώπων, σύμφωνα με τους οποίους στο περιβάλλον των ήρεμων νερών εξαναγκαζόμαστε ανέμακτα να αποδεχόμαστε τετελεσμένα εις βάρος μας. Αυτό δεν είναι του Γεραπετρίτη. Όπως για παράδειγμα το πάγωμα της ανακήρυξης ελληνικών θαλασσίων πάρκων στο Αιγαίο. Άρα, για να διατηρηθούν τα ήρεμα νερά, εμείς αποφεύγουμε να κάνουμε χρήση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων, όπως για παράδειγμα τα εξαγγελθέντα διαστόματος Πρωθυπουργού θαλάσσια πάρκα. Δεύτερον, σε τι ακριβώς ωφελήθηκε η Ελλάδα από την Τουρκία ή ακόμα και από τη διεθνή κοινότητα με τη διακήρυξη των Αθηνών, ώστε να θεωρούμε επίτευγμα για τη χώρα μας την εν λόγω διακήρυξη? Προέκυψε για την Ελλάδα ανάλογο όφελος με εκείνο που ήδη αποκόμισε η Τουρκία, όπως για παράδειγμα η έγκριση πώλησης από τη ΣΥΠΑ των F-16, τον Viper? Αν δεν ήταν η ελληνοτουρκική προσέγγιση, η Τουρκία δεν θα έπαιρνε Viper. Επίσης, και θα αποκομίσει προσεχώς τα Eurofighter από τη Γερμανία, πάλι αν δεν είχε συνενέσει η Ελλάδα, αν δεν είχε αρχίσει
αυτή η λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση, η Τουρκία δεν θα έβλεπε ούτε Viper, F-16 Viper, ούτε Eurofighter αν τελικά τα δώσει ο Σόλτς. Θα δούμε. Πάντως έχουμε δήλωση του ίδιου του Υπουργού Άμυνας της Τουρκίας, του Γκουλέρ. Τρίτον, ποια ήταν η αντίστοιχη κίνηση καλής θέλησης της Τουρκίας στη χορήγηση εκ μέρους της Ελλάδας τουριστικής θεώρησης εισόδου σε Τούρκους πολίτες για τα ελληνικά νησιά, η οποία σε εισαγωγικά συμβάλλει στην αμοιβαία κατανόηση και στην άρση των στερεοτύπων? Μήπως ήταν η απαγόρευση τέλεσης της Θείας Λειτουργίας στην ιστορική Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά το 15 Αύγουστο, η οποία ανακοινώθηκε στις 13 Οκτώβρου του 24, ενώ δηλαδή οι Τούρκοι τουρίστες απολάμβαναν τις διακοπές τους στα ελληνικά νησιά, δεν μας άφησαν να κάνουμε λειτουργία στις 15 Αυγούστου και είπαν κάντε μια εβδομάδα μετά. Θα το πούμε και εμείς, δηλαδή τους μουσουλμάνους στην Ελλάδα, κάντε μια εβδομάδα μετά το Ραμαζάνι. Εντάξει. Τέταρτον, πώς ακριβώς νοείται η επιτυχία των διμερών σχέσεων στον πολιτισμό, όταν η Τουρκία μετέτρεψε τα σημαντικότερα χριστιανικά μνημεία της Κωνσταντινούπολης, τα οποία μάλιστα προστατεύονται και από την UNESCO ως μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς, Αγία Σοφία, μονή της χώρας, σε μουσουλμανικά τεμένη? Το θέμα αυτό θεωρείται λήξαν για την ελληνική πολιτεία. Επιτυχία των διμερών σχέσεων στον πολιτισμό θα είναι μόνο η ανακαίνιση με την οικονομική υποστήριξη της Τουρκίας των Οθωμανικών μνημείων στην Ελλάδα, τα οποία ούτως ή άλλως προστατεύονται διαχρονικά από την ελληνική πολιτεία. Πάλι κερδισμένη η Τουρκία. Δηλαδή και μας παραβιάζουν και βεβηλώνουν τα μνημεία μας στην Τουρκία, και εδώ εμείς σε συνεργασία με την Τουρκία τα αναδεικνύουμε. Τα συντηρούμε και τα αναδεικνύουμε. Πέμπτον, είναι ισοδύναμο το όφελος της συνεργασίας Ελλάδος-Τουρκίας στις υποψηφιότητες για τον Οργανισμό για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, τον ΟΑΣΕ, όταν η Τουρκία θα κερδίσει τη θέση του Γενικού Γραμματέα και η Ελλάδα τη θέση Διευθυντή Γραφείου Δημοκρατίας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων? Τι παίρνει ο ένας, τι παίρνει και ο άλλος? Και δεύτερον, εδώ φέρουμε σε δύσκολη θέση την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να βάλει βέτο κανονικά ή να μην ψηφίσει, που υπάρχει ζήτημα. Τώρα την υποχρεώνουμε την Κυπριακή Δημοκρατία να στηρίξει τον Τούρκο για να γίνει Γενικός Γραμματέας στον ΟΑΣΕ? Να βάλουμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα δηλαδή? Έκτον, πληρούνται τα κριτήρια για τη συνέχιση της συνταξιακής πορείας της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία στηρίζει αταλάντευτα η Ελλάδα, έτσι λένε οι δικοί μας, ενώ παραμένει σε ισχύ το κάζους μπέλι εκ μέρους του Τουρκικού Κοινοβουλίου και ενώ η Τουρκία αρνείται να γνωρίσει ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Κυπριακή Δημοκρατία, της οποίας μάλιστα εξακολουθεί από το 1974 ως σήμερα να κατέχει παράνομα το 36% του κυριαρχικού της εδάφους. Η στάση αυτή της Τουρκίας αποδεικνύει τον σεβασμό προς τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και προς το διεθνές δίκαιο, και η Ελλάδα δηλώνει συνεχώς ότι στηρίζει την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας. Έβδομον, πώς ακριβώς αντιλαμβάνεται η Τουρκία την έννοια της συνεργασίας της με την Ελλάδα στο ζήτημα της παράνομης μετανάστευσης, όταν η ίδια έχει εργαλειοποιήσει και μετατρέψει σε υβριδική απειλή κατά της Ελλάδας το δράμα όλων εκείνων των απελπισμένων ανθρώπων που αναζητούν ένα καλύτερο αύριο στο έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Όγδον, γιατί ο κύριος Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος αναφέρθηκε στις δύο μειονότητες στην Ελλάδα και στην Τουρκία χωρίς να τις προσδιορίσει με ακρίβεια ως εθνική και θρησκευτική μειονότητα αντιστοίχως, εθνική η ελληνική μειονότητα της Κωνσταντινούπολης και μουσουλμανική της Τουρκίας στη Θράκη, ενώ ο υπέξ της Τουρκίας μίλησε για μειονότητα ομογενών του, η οποία βρίσκεται στην Ελλάδα παρακαλώ και όχι στη Δυτική Θράκη. Δηλαδή και οι Τούρκοι που ενδεχομένως κατοικούν για διάφορους λόγους στη Θεσσαλονίκη αλλά και στις Δωδεκάνησο και Ρόδο γίνονται μειονότητα Τούρκων στην Ελλάδα. Αναβάθμιση δηλαδή, τουλάχιστον λεκτικά από τον ίδιο. Μήπως θα έπρεπε να υπάρξει εκείνη τη στιγμή άμεση διόρθωση της σκοπίμως λανθασμένης, ανιστόρητης και ασύμβατης με τη συνθήκη της Λοζάνης διατύπωσης αυτής του Τούρκου Υπουργείου Εξωτερικών εκ μέρους του κυρίου Γεραπετρίτη? Μήπως έπρεπε εκείνη τη στιγμή να του πει
Φίλε Φιντάν, όλα καλά, αλλά εδώ δεν έχετε ομογενείς. Εδώ είναι μουσουλμάνοι, άλλοι είναι Ρωμά, άλλοι είναι Πομάκοι, άλλοι είναι τουρκογενείς, αλλά δεν είναι όλοι Τούρκοι όπως τους λέτε ομογενείς. Δεν είναι ομογενείς. Γεννιούνται και μιλούν άλλη γλώσσα, δεν μιλούν τουρκικά. Πώς τους κάνεις εσύ Τούρκους? Επιτέλους κάποιος πρέπει να πει την αλήθεια μέσα στη χώρα μας. Δεν είναι δυνατόν να έρθετε μέσα στη χώρα μας και να λέει να περνάει τις τουρκικές θέσεις και να μην το απαντάει κανένας. Πάμε να δούμε τώρα. Ένατο ερώτημα. Γιατί το ζήτημα της παράνομης τουρκικής εισβολής και κατοχής του 36% του κυριαρχικού εδάφους της Κύπρου διαχωρίζεται από τις ελληνοτουρκικές σχέσεις? Η Ελλάδα δεν είναι εγκύτρια δύναμη. Δεν οφείλει να δράσει παντιοτρόπως ούτως ώστε να απελευθερωθεί η Κύπρος και όλοι οι κάτοικοι της Κύπρου να απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα και να είναι ενωμένη φυσικά και απελευθερωμένη η Κυπριακή Δημοκρατία. Γιατί το κάνει η Ελλάδα αυτό? Επειδή αυτό απαιτεί η Τουρκία στη λογική της σαλαμοποίησης και της πολλαπλής προώθησης των δικών της συμφερόντων? Δέκατον, πώς μπορεί ο διεξαγόμενος ελληνοτουρκικός διάλογος να εξελιχθεί σε win-win, δηλαδή και οι δύο κερδισμένοι, δεδομένου ότι η Ελλάδα ουδεμία διεκδίκηση θέτει έναντι της Τουρκίας? Τι να κερδίσουμε εμείς δηλαδή, όταν δεν διεκδικούμε τίποτα? Σε τι ακριβώς συνίσταται το win για την Ελλάδα? Στο να αποδεχθεί επί παραδείγματι μόνον τις 6 από τις 10 τουρκικές παράλογες και παράνομες διεκδικήσεις της και να απορρίψει τις υπόλοιπες 4? Δηλαδή αν η Τουρκία κερδίσει μόνον τα 6 από τα 10 που ζητάει, τότε η Ελλάδα θα θεωρήσει αυτόν κερδισμένο? Ενδέκατο, δεδομένου ότι διεξαγόμενος ελληνοτουρκικός διάλογος θα αποβεί άκαρπος, εάν η Ελλάδα εμείνει στην επί δεκαετίες εθνική θέση της ότι η μοναδική διαφορά που αναγνωρίζει με την Τουρκία είναι ο καθορισμός υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ με βάση το διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας, υπάρχει έστω και ένας ο οποίος να πιστεύει πραγματικά ότι θα υπογράψει η Τουρκία συνυποσχετικό για προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο αποκλειστικά και μόνο για τον καθορισμό υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ με την Ελλάδα? Μα αυτό το περίμενε ο Καραμανλής από το 1976 και δεν το έκανε η Τουρκία. Τότε που η Τουρκία ήταν αδύναμη, ήταν υποκαθεστώς εμπάργκο, την είχαν όλοι στη γωνία λόγω της εισβολής στην Κυπριακή Δημοκρατία. Θα το κάνει τώρα που θεωρεί ότι είναι και ισχυρή και σε καλύτερη θέση? Και αφού δεν θα υπογράψει η Τουρκία, τα έχουμε πει. Όταν δεν μπορείς να πείσεις το Ράμα να υπογράψει συνυποσχετικό, θα πείσεις τον Ερντογάν? Δηλαδή, 12. Υπάρχει κάποιος ο οποίος φρονεί ότι η Τουρκία επεδίωξε στεναρά και εν τέλει μας οδήγησε σε αυτόν το διμερή διάλογο έξω από την ομπρέλα ισχύως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία είχαμε επιτύχει με σκληρή προσπάθεια, χωρίς να είναι εξ αρχής απολύτως βέβαιοι ότι θα ωφεληθεί πολύ περισσότερο από την Ελλάδα ανεξαρτήτως της τελικής έκβασης του διμερούς διαλόγου? Μέχρι να δοθούν σαφείς και πιστικές απαντήσεις στα ερωτήματα αυτά, εύλογα οι Έλληνες πολίτες δικαιούνται να είναι πολύ επιφυλακτικοί για τις αγαθές προθέσεις των εξανατολών γειτόνων και συνομιλητών μας. Αγαθές προθέσεις σε εισαγωγικά φυσικά. Ο Κωνσταντίνος Παΐδας είναι καθηγητής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστήμιου Αθηνών. Λοιπόν, αυτά από τον κύριο καθηγητή. Είναι αμήλικτα τα ερωτήματα και προσέξτε, ποτέ δεν παίρνουμε απαντήσεις. Να δούμε το δεύτερο θέμα που είναι η Κύπρος. Προσπάθησα να διαβάσω και να μελετήσω αυτά που τις αναφορές των Τούρκων για την παρουσία αμερικανικών στρατευμάτων στην Κύπρο. Ο προβληματισμός που υπάρχει στην Τουρκία είναι έντονος. Πραγματικά οι Τούρκοι, και ξέρετε θέλει να κρυφτεί και η χαρά δεν την αφήνει, έτσι. Δηλαδή αποκαλύπτουν με τις αντιδράσεις τους, για παράδειγμα για την παρουσία αμερικανικών στρατευμάτων είτε στην Αλεξανδρούπολη είτε και σε άλλες βάσεις στην Ελλάδα, αποκαλύπτουν και τα σχέδιά τους, ότι έχουν επιθετικά σχέδια σε βάρος της Ελλάδας. Γιατί οι Αμερικανοί στην Αλεξανδρούπολη δεν έχουν καμία μονάδα που είναι επιχειρησιακά επικίνδυνη για τον οποιονδήποτε, εν προκειμένου για την Τουρκία. Δηλαδή οι Αμερικανοί δεν σταθμεύουν στην Ελλάδα
δεν σταθμεύουν στην Ελλάδα αμερικανικές επιθετικές δυνάμεις από τις οποίες δικαιούται να φοβάται τέλος πάντων η Τουρκία. Οι Αμερικανοί είναι στην Αλεξανδρούπολη γιατί υπάρχει η συνθήκη του Μοντρέ που δεν επιτρέπει να περνά πολεμικό υλικό και πολεμικά πλοία από τα στενά, οπότε παρακάπτοντας τα στενά άνοιξαν στην Αλεξανδρούπολη έναν δρόμο οδικό και σιδηροδρομικό άξονα που μεταφέρει τεθωρακισμένα οχήματα, άρματα και άλλα οχήματα και φυσικά και υλικό και πυρομαχικά, τα μεταφέρει από το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία για να εξυπηρετηθούν οι ανάγκες των δυνάμεων άμεσης αντίδρασης που έχουν αναπτύξει πόσες 9 ταξιαρχίες, πόσες έκανε το ΝΑΤΟ και πρέπει να εξυπηρετηθούν. Από πού αλλού θα τα πάνε, αφού δεν επιτρέπεται και είναι και γι' αυτό πήγαν οι Αμερικανοί. Και σας πληροφορώ, οι Τούρκοι δεν φοβούνται ότι οι Αμερικανοί έχουν βάλει επιθετικά όπλα και σχηματισμούς και δυνάμεις στην περιοχή. Όχι. Αποδεικνύουν ότι έχουν επιθετικά σχέδια και για την Αλεξανδρούπολη, θα πάμε για την Κύπρο τώρα. Και γι' αυτό αντιδρούν. Σου λέει δεν τους θέλουμε στα πόδια μας. Και υπάρχει και ένας επιπλέον λόγος. Όσο οι Αμερικανοί βρίσκονται στην Αλεξανδρούπολη, μερικές φορές κάνουν και στην Ξάνθη κάποιες ασκήσεις. Ξέρετε, εκεί δεν είναι μόνο στρατιωτικοί, υπάρχουν και άλλες σχετικές υπηρεσίες. Και αυτοί κάτι γράφουν και στέλνουν στην Ουάσιγκτον. Και λένε ότι αυτά που έγραφαν κάποιοι διπλωμάτες στημένοι και κάτι εργόντουσαν από τον ΟΗΕ, κάποιοι από τα ανθρώπινα δικαιώματα και έγραφαν κάποιες ανοησίες για τους μουσουλμάνους της Θράκης, από ό,τι τους έλεγαν οι πράκτορες της Άγκυρας δηλαδή. Οι άνθρωποι που ζουν εκεί όμως βλέπουν ότι οι μουσουλμάνοι στην Ελλάδα ζουν σε καθεστώς απολύτου ελευθερίας και φυσικά απολαμβάνουν πολλαπλάσια δικαιώματα από κάθε άποψη από τους πολίτες της Τουρκίας. Και αυτό τους ενοχλεί, διότι ήθελαν πάντα να λένε διάφορες αθλιότητες στην Ευρώπη και σε άλλους οργανισμούς και στις ΗΠΑ εις βάρος της Ελλάδας για τα δικαιώματα των μουσουλμάνων της Θράκης. Τώρα όμως οι Αμερικανοί που ζουν εκεί και βλέπουν ότι μέσα στην Αλεξανδρούπολη έχει και τόσα καταστήματα που ανήκουν σε μουσουλμάνους της Θράκης, που οι άνθρωποι απολαμβάνουν τα πάντα και μερικές φορές και προνομιακά έναντι των χριστιανών. Πάμε λοιπόν τώρα στην Κύπρο. Διαβάζω λοιπόν τους προβληματισμούς τους και πιθανόν να έχουμε και σοβαρές αντιδράσεις. Τώρα περιμένουν να καθίσει ο Τραμπ να έχουν σοβαρές αντιδράσεις και εδώ οι αντιδράσεις τους λέει δεν θα επιτρέψουμε την ανατροπή του συσχετισμού ισχύως στην περιοχή. Δηλαδή αυτοί έχουν φέρει 40.000 στρατοκατοχής στο νησί και ανέχονται τους Άγγλους, οι οποίοι ήταν οι διαχρονικοί σύμμαχοί τους εις βάρος του ελληνισμού στην Κύπρο, οι διαχρονικοί σύμμαχοί τους, ανέχονται λοιπόν τις βάσεις, αλλά δεν ανέχονται, και εδώ δεν είναι θέμα αγαπάμε, δεν αγαπάμε τους Αμερικανούς. Κάνουμε μια αντικειμενική προσέγγιση, έτσι. Επειδή λοιπόν οι Αμερικανοί κάνουν ένα ελικοδρόμιο στη ναυτική βάση του Μαρί και πιθανόν σχεδιάζουν, πιθανόν θα τα δούμε αυτά, να αποσπάσουν μία άδεια από την Κυπριακή Δημοκρατία για χρήση και της αεροπορικής βάσης Ανδρέας Παπανδρέου ή και άλλες διευκολύνσεις από το λιμάνι της Λεμεσού. Αυτό επειδή χαλάει τα επιχειρησιακά σχέδια, τα επιθετικά σχέδια της Τουρκίας εις βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και επειδή αναβαθμίζεται ο διάλογος, οι σχέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ, εδώ η Τουρκία πονάει. Τι να κάνουμε, παιδιά, τι να κάνουμε. Τόσα χρόνια σας χάιδευαν, οι Αμερικανοί σας έβαλαν στο νησί. Αν δεν ήταν οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι, θα βγάζατε μπουρμπουλήθρες ακόμα στα ανοιχτά της Κερίνιας. Αυτοί σας έβγαλαν στο νησί. Τώρα μην παραπονείστε, διότι όπως λέει και ο λαός μας εκεί ψηλά πέρα, καιρός φέρνει τα λάχανα, καιρός τα παραπούλια. Είναι η ώρα για τα παραπούλια τώρα. Εντάξει. Κατά τα άλλα είδα ένα συνέδριο που γίνεται στην Κυπριακή Δημοκρατία για τα ενεργειακά. Υπάρχουν αρκετές ελπιδοφόροι ιονοί για το θέμα της εκμετάλλευσης των ενεργειακών αποθεμάτων. Άκουσα το Χριστοδουλίδη ότι είναι πολύ
αισιόδοξος και για το Αφροδίτη, το οποίο, παιδιά, παρατράβηξε αυτό με το Αφροδίτη. Παρατράβηξε από το 8, από πότε ξεκινήσαμε και πήγαμε στο 2025. Μάλλον θα βγει στα άλλα τεμάχια, θαλασσοτεμάχια από την Total και την Eni και ίσως και από την άλλη αμερικανική εταιρεία παρά από το 12. Για να δούμε. Λοιπόν, να πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα είναι η Τουρκία. Σαν σήμερα, στις 15 Νοεμβρίου του 1937, το τουρκικό κράτος απαγχώνησε τον Σεΐτ Ριζά, τον γιο του και άλλα 7 ή 9 άτομα, συνολικά 11, με συνοπτικές διαδικασίες, χωρίς δικαστήρια κτλ. Και μάλιστα ο τόπος ταφής τους μέχρι σήμερα, από το 1937, είναι μυστική. Τι έγινε λοιπόν? Ξέρετε, το 1925, από το Φλεβάρι μέχρι τον Απρίλη, οι Βρετανοί, ξέρετε, το 1923 ορίστηκαν τα σύνορα της τουρκικής δημοκρατίας, με εξαίρεση τα σύνορα με το Ιράκ. Το Ιράκ τότε ήταν ένα νεοπαγές βασίλειο, προτεκτοράτο της Βρετανίας, μετά με βάση τη συμφωνία Σάικς-Πικό. Εκεί λοιπόν η Νονού, εκτελώντας εντολές του Μουσταφά Κεμάλ, δεν δέχθηκε να καθοριστούν τα σύνορα με το Ιράκ, διότι είχαν ως στόχο να διεκδικήσουν το Κερκούκ και τη Μοσούλη. Τότε λοιπόν, την επόμενη χρονιά, το 24, οι Βρετανοί έδωσαν όπλα πυρομαχικά και εξαπάτησαν τους χριστιανούς της περιοχής του Χακιάρι. Σήμερα ο νομός αυτός βρίσκεται στην Τουρκία, είναι κουρδικός νομός. Τους εξώθησαν να κάνουν μια επανάσταση εξέγερση. Έστειλε ο Μουσταφά Κεμάλ στρατό, τους έπινξε στο αίμα, είχε 20-30 νεκρούς και αμέσως μετά οι Άγγλοι έβγαλαν το ισχυρό χαρτί από το Σιρτάρ, που ήταν οι Κούρδοι, εξώθησαν τον Σεΐχ Σαΐντ, έναν θρησκευτικό ηγέτη των Κούρδων, να κάνει μια επανάσταση, απελευθέρωσαν για 3-4 μήνες 8 νομούς, 9 νομούς του Κουρδιστάν. Μετά ο ίδιος ο Μουσταφά Κεμάλ πήγε στο μέτωπο, κατέπνιξε την εξέγερση των Κούρδων και αμέσως μετά υπογράφηκε η Συμφωνία της Άγκυρας, με την οποία ο Μουσταφά Κεμάλ δέχθηκε τα σημερινά σύνορα με το Ιράκ, άρα εγκατέλειψε το μεγάλο όνειρο για το Κερκούκ και τη Μοσούλη, και αμέσως μετά έχω ένα βιβλίο έτοιμο για αυτή την υπόθεση. Πραγματικά είναι, τι να σας πω τώρα, δείχνει πόσο εγκληματικό είναι αυτό το κράτος, αλλά θέλει δουλειά για να το ολοκληρώσω. Εξέδωσαν τότε έναν νόμο για τους νομούς της Ανατολικής Ανατολίας, Ανατολικής Τουρκίας, ο οποίος αυτός νόμος ήταν νόμος πολιτιστικής γενοκτονίας και αφομοίωσης των κουρδικών πληθυσμών. 1925, αμέσως μετά την εξέγερση του Σεΐχ Σαΐντ. Όταν οι Άγγλοι φυσικά πέτυχαν το στόχο τους, εγκατέλειψαν τους Κούρδους. Αυτά τα ξέρουμε, όπως μας εγκατέλειψαν και εμάς 3 χρόνια πριν στη Μικρασία, όταν πέτυχαν το στόχο τους. Λοιπόν, αμέσως μετά έβγαλαν, όταν άρχισε να εφαρμόζεται αυτό το σχέδιο του, ήταν ένα μυστικό διάταγμα του 1925, και άρχισαν σταδιακά σε κάθε νομό να εφαρμόζουν το σχέδιο για τον κάθε νομό αυτού του διατάγματος, που θα οδηγούσε στην αφομοίωση, την πολιτιστική γενοκτονία των Κούρδων. Υπήρχε μια περιοχή η οποία λεγόταν Ντέρσιμ, στην οποία κατοικούσαν Κούρδοι Αλεβίτες, Κουρμάντζοι και Ζαζά, δηλαδή που μιλούν και διαφορετικές διαλέκτους, και μάλιστα λένε ορισμένοι από αυτούς ήταν εκ
κουρδισμένοι Αρμένοι, δηλαδή Αρμένοι που για να γλιτώσουν ενσωματώθηκαν με τους κουρδικούς πληθυσμούς. Αυτές οι περιοχές λοιπόν ήταν όλοι Αλεβίτες, ήταν ανυπότακτοι και εκεί έβγαλαν ένα νόμο το 1935, λέγεται, καταρχάς ονόμασαν τον νομό Τούντζελι, που σημαίνει σιδηρά πυγμή, για προσέξτε εδώ, και έβγαλαν ένα νόμο με βάση τον οποίο ίδρυσαν μια ειδική υπηρεσία με έδρα πάλι τον νομό αυτόν, τον νεοειδρυθέντα του Τούντζελι, Ντέρσιμ είναι η ιστορική ονομασία, και με βάση αυτό οργανώθηκε κανονική φυσική γενοκτονία των Κούρδων της περιοχής. Και υποτίθεται ότι δεν εξεγέρθηκαν οι άνθρωποι, υπήρχε σχέδιο και όλα αυτά θα σας πω παρακάτω. Είχε βγει ο νόμος του 2884 το 1935 για ο νόμος του Τούντζελι. 4 Μαΐου 1937 άρχισαν οι επιχειρήσεις εξόντωσης ενός ολόκληρου λαού. Ένας μεγάλος νομός, ορεινός είναι, στρατιωτικές επιχειρήσεις, τις οποίες συμμετείχε και η κόρη του Μουσταφά Κεμάλ. Προσέξτε, η κόρη του Μουσταφά Κεμάλ ήταν Αρμενοπούλα που είχε μείνει ορφανή, δηλαδή τους σκότωσαν οι κεμαλικοί τους γονείς και την πήρε την ίδια ορφανή σε ένα ορφανοτροφείο, νομίζω στην Προύσα. Γι' αυτό σκότωσαν τον Χραν Ντίνγκ, τον δημοσιογράφο και εκδότη της εφημερίδας Άγος, επειδή έγραψε ότι η Σαμπιχά Γιοξέν ήταν Αρμενοπούλα με ντοκουμέντα, την οποία υιοθέτησε ο Μουσταφά Κεμάλ και την πέρασε για Τουρκάλα. Και μάλιστα αυτή την έκανε στην πολεμική αεροπορία, δηλαδή την έκανε πιλότο, και συμμετείχε αυτή η ίδια στον βομβαρδισμό των Κούρδων. Και το είχαν μάλιστα η πρώτη Τουρκάλα αεροπόρος, και τι καλά που σκότωσε τους ανθρώπους. Μάλιστα έριξαν και χημικά αέρια τα οποία είχαν προμηθευτεί από τη φίλη Γερμανία τότε εναντίον αυτών των ανθρώπων. Το όνομα της Σαμπιχά Γιοξέν δόθηκε στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά. Εκεί λοιπόν εξόντωσαν συνολικά 13.160 νεκροί Κούρδοι και οι εναπομείναντες 11.818 εκτοπίστηκαν με τη βία. Ελάχιστοι μείναν στην περιοχή και μετά τα επόμενα χρόνια κάποιοι από τους εκτοπιστέντες γύρισαν και σήμερα πάλι είναι ένας νομός ο οποίος και πάλι έχει απίστευτα δημογραφικά προβλήματα και παραμένει Τούντζελι, για να θυμίζει το κράτος ότι η σιδηρά γροθιά του κράτους είναι εδώ. Στις 15 Νοεμβρίου του 1937 λοιπόν, ενώ ήταν σε εξέλιξη η επιχείρηση της γενοκτονίας, έπιασαν τον ηγέτη της περιοχής των Κούρδων, έναν σεβάσμιο άνθρωπο, το οποίο του πρότεινα να συμβιβαστεί για να είπε εγώ δεν γονατίζω. Τον σκότωσαν αυτόν, το γιο του και άλλα 7 ή 11 άτομα και έκτοτε ο τάφος τους παραμένει σε μυστικό σημείο. Προσέξτε τώρα, το 2011 η γενοκτονία χαρακτηρίζεται από την Ένωση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων της Τουρκίας, η γενοκτονία του Ντέρσιμ. Το 2011 ο Ερντογάν σε μια κρίση, δεν ξέρω τι τον έπιασε τότε, μπορεί να το έχει μετανιώσει που το έκανε, είπε στο κοινοβούλιο, εγώ ζήτησα την έκθεση από τη στρατοχωροφυλακή για την υπόθεση του Ντέρσιμ και λέει, εάν ότι έγινε έγκλημα στην περιοχή και αν η συγνώμη του ηγέτη της χώρας μπορεί να ικανοποιήσει τα αισθήματα των ανθρώπων, λέει, εγώ ζητώ συγνώμη εκ μέρους της Τουρκίας. Άρα το αναγνώρισαν οι Τούρκοι, σαν σήμερα. Όμως έκτοτε δεν έχουν δώσει ακόμα τον τόπο στον οποίο έχουν θαυτεί. Γιατί? Για να μην γίνει τόπος προσκυνήματος, και ο τόπος προσκυνήματος, ξέρετε, τονώνει το εθνικό συναίσθημα των ανθρώπων. Αυτή είναι η Τουρκία. Αυτή. Πάμε να δούμε τώρα τι γράφει ο Νεντίμ Σενέρ, δημοσιογράφος της Χιουριέτ, για τους ενοχλητικούς υπουργούς και αξιωματούχους που έχει ορίσει ο Τραμπ για την κυβέρνησή του. Καταρχάς λέει ότι το Ισραήλ είναι απειλή, ότι
συμφωνεί με την άποψη του Ερντογάν ότι κινδυνεύει ήδη η Τουρκία να χάσει εδάφη από το Ισραήλ. Κάνει μια αναφορά στις δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ και λέει σκοπεύει να χρησιμοποιήσει τις μειονότητες της περιοχής και να ενώσει τους Κούρδους και να αποσπάσει εδάφη από το Ιράν, το Ιράκ, τη Συρία και την Τουρκία, και περιμένουμε να δούμε πώς θα το κάνει. Επίσης λέει ότι αυτή την πολιτική το Ισραήλ δεν μπορεί να την εφαρμόσει χωρίς τη βοήθεια των ΗΠΑ, διότι δεν έχει τις δυνάμεις και το εκτόπισμα, άρα θα έχει την βοήθεια των ΗΠΑ. Γι' αυτό λέει και γράφει στο άρθρο του. Προσέξτε. Ο Τραμπ στην ουσία λέει οι σιωνιστές της ΗΠΑ σε συνεννόηση με τον Τραμπ πέτυχαν να αναλάβει επικεφαλής της ομάδας της μεταβατικής περίοδου. Υπάρχει μια επιτροπή μεταβατικής περίοδου η οποία διαχειρίζεται την μεταβίβαση της εξουσίας από τον νυν πρόεδρο στον... Εκεί λέει επικεφαλής αυτής της επιτροπής είναι ο Χάουαρντ Λούτνικ, ο οποίος είναι, λέει, δισεκατομμυριούχος Εβραίος, το θρήσκευμα, σιωνιστής, και αυτός είναι που συνεργάστηκε με τον Τραμπ για να τοποθετηθούν οι παρακάτω στις θέσεις που θα πούμε. Και λέει ότι αυτές οι τοποθετήσεις εξυπηρετούν το σχέδιο που εξήγηλε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ για τη δημιουργία του Μεγάλου Κουρδιστάν. Και λέει, σύμβολος εθνικής ασφάλειας, ο Μάικ Γουόλτς έχει χαρακτηρίσει την Τουρκία δύναμη κατοχής στη Συρία και έχει δηλώσει ότι οι ομάδες προστασίας του λαού, YPG, οι Κούρδοι, είναι ο καλύτερος σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στη Μέση Ανατολή. Αυτός είναι σύμβολος της εθνικής ασφάλειας που θα βλέπει κάθε μέρα τον Τραμπ, αν τον κρατήσει μέχρι τέλος. Στη συνέχεια, η Τούλσι Γκάμπαρτ, μια σημαντική τοποθέτηση, αυτή αναλαμβάνει στην ουσία συντονίστρια επικεφαλής όλων των μυστικών υπηρεσιών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Και είδατε βίντεο που κυκλοφόρησαν, χαρακτηρίζει απεχθή δικτάτορα τον Ερντογάν, συνεργάτη τρομοκρατικών οργανώσεων όπως το Ισλαμικό κράτος και η Αλ-Κάιντα, και δηλώνει φυσικά και τη συμπάθειά τους για τους Κούρδους. Πάντως έχει απέχθεια για τον Ερντογάν και τη φιλία της για την Ελλάδα, την Κύπρο και το Ισραήλ, η οποία αντιτάχθηκε ακόμα και για τα F-16 να δοθούν στην Τουρκία, η Τούλσι Γκάμπαρτ. Είναι ο Πέτε Χέζκεθ, είναι ο νέος Υπουργός Άμυνας, ο οποίος έχει δηλώσει ότι είναι φίλος των Κούρδων. Είδατε με τα τατουάζ που έχει πάνω το σταυρό των σταυροφόρων για τη Μέση Ανατολή, και αυτός θεωρείται ότι θα υπηρετήσει το σχέδιο του Ισραήλ για την ίδρυση του Μεγάλου Κουρδιστάν. Και φυσικά να πούμε για τον Μάρκο Ρούμπιο, γνωστός, αυτός με το Μενέντες ήταν που στήριξε όλα τα ψηφίσματα που αφορούσαν την εξυπηρέτηση των εθνικών συμφερόντων της Ελλάδας και της Κύπρου και εναντίον της Τουρκίας. Πάντως να πούμε ότι χθες συναντήθηκε ο Ερντογάν με τον Μπαξελή και το θέμα τους είναι φυσικά το κουρδικό, αυτό είναι το ζήτημα που τους απασχολεί, και πιθανότατα συζήτησαν μία νέα εισβολή στην Συρία προτού αναλάβει ο Τραμπ, δηλαδή θα προσπαθήσουν να εκβιάσουν τις καταστάσεις, να κάνουν μια νέα εισβολή στη Συρία, να καταλάβουν άλλη μία περιοχή μεταξύ που είναι κοντά στα σύνορα, να εισβάλλουν στη Συρία κοντά στα σύνορα με το Ιράκ, για να αποκόψουν έτσι την επαφή των Κούρδων της Συρίας με τους Κούρδους του ΠΚΚ που βρίσκονται στα όρη Κανδύλη. Πάντως ο Λαβρεντίεφ, ο ειδικός απεσταλμένος του Πούτιν στη Μέση Ανατολή, στη Συρία, είπε ότι η Τουρκία συμπεριφέρεται σαν δύναμη κατοχής στη Συρία, διότι δεν δέχεται να δεσμευτεί για αποχώρηση από τη Συρία και στη συνέχεια να αρχίσει διάλογος
με τον Άσαντ, διότι η Τουρκία επιδιώκει διάλογο με τον Άσαντ, να συνεργαστεί Ρωσία, Συρία, Ιράν, για να εκδιώξουν τους Αμερικανούς και τους Κούρδους φυσικά από την περιοχή ανατολικά του Εφράτη. Πάμε τώρα στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ γίνεται μία έρευνα για την 7η Οκτωβρίου που εισέβαλε η Χαμάς από τη Γάζα στο νότιο Ισραήλ. Εκεί ανακρίθηκε για 5 ώρες ο προσωπάρχης του Νετανιάχου, ο οποίος κατηγορείται ότι αλλίωσε τους χρόνους της επικοινωνίας με τον Νετανιάχου από τους στρατιωτικούς που τον ενημέρωσε για την εισβολή εκείνη την ημέρα. Για αλλίωση δηλαδή των επισήμων εγγράφων για εκείνη την περίοδο. Πάντως υπάρχει σοβαρό θέμα εκτός αυτού, απλά αυτό επιβαρύνει την θέση του Νετανιάχου, για το κατά πόσο ήταν ενήμεροι οι υπηρεσίες του Ισραήλ και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός για την εισβολή της Χαμάς και στο κατά πόσο την άφησαν να εξελιχθεί για να αποκτήσουν το άλοθη, για να ακολουθήσουν αυτά που ακολούθησαν και συνεχίζονται μέχρι σήμερα. Ο Μπεν Γκβίρ έχει κάνει δηλώσει, είναι υπουργός ασφάλειας, ακροδεξιός, εθνικιστής, για τη Γενική Εισαγγελέα του Ισραήλ και είπε ή αυτή ή και εγώ, και ζητάει την απομονή της γιατί αυτή έχει χαρακτηρίσει ορισμένες την ανάμειξη του Μπεν Γκβίρ στην δράση της αστυνομίας σε διάφορες επιχειρήσεις. Την θεωρεί ότι η παρέμβασή του αλλοιώνει τον χαρακτήρα της αποστολής της αστυνομίας και του Ισραήλ, και εκεί υπάρχει μια σύγκρουση. Σύμφωνα με το Αξιός, αμερικανική δημοσιογραφική ιστοσελίδα, το Ισραήλ στις 26 Οκτωβρίου στην επίθεση που έκανε εναντίον του Ιράν, χτύπησε μία μυστική πυρηνική εγκατάσταση του Ιράν που βρίσκεται 20 χιλιόμετρα νότιο-ανατολικά της Τεχεράνης και προκάλεσε σημαντικές ζημιές. Δεν υπάρχει άλλο δημοσίευμα ή άλλο στοιχείο που να επαληθεύει, απλά το αναφέρομαι για να το ψάξουμε τις επόμενες μέρες να δούμε αν είναι έτσι. Συνεχίζει το Ισραήλ τις αεροπορικές επιδρομές στη Συρία και στη Δαμασκό και έχουμε τον Χέρτσι Χαλεβί, τον αρχηγό ΓΕΘΑ του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, που είπε θα συνεχίσουμε να χτυπάμε οποιαδήποτε αποστολή οπλικού συστήματος από τη Συρία προς την Χεσμολάχ, προς το Λίβανο, θα συνεχίσουμε να το χτυπάμε και να βομβαρδίζουμε. Δεν θα επιτρέψουμε μεταφορά οπλικών συστημάτων από τη Συρία προς το Λίβανο. Ο Ντέρμερ είναι ο κορυφαίος υπουργός κατά την άποψή μου του Νετανιάχου, ο οποίος είναι των στρατηγικών θεμάτων, βρίσκεται στις ΗΠΑ, συναντήθηκε με τον γαμπρό του Τραμπ, τον Μπερνάρ Κουσνέρ, νομίζω ότι συναντήθηκε και με τον Μπάιντεν, άρα με τον Κουσνέρ συζήτησαν το θέμα της κατάπαυσης του πυρός στο Λίβανο υπό την προϋπόθεση ότι η Χεσμολάχ θα αποσύρει τις δυνάμεις της βορείως του ποταμού Λιτάνη. Μάλιστα μετά από αυτό το δημοσίευμα είδαμε ότι ο πρέσβης των ΗΠΑ της Αμερικής στο Λίβανο επέδωσε στον πρόεδρο της Βουλής του Κοινοβουλίου του Λιβάνου ένα σχέδιο εκεχηρίας. Άρα Ντέρμερ, Κουσνέρ, Τραμπ, ο πρέσβης, σχέδιο εκεχηρίας. Να δούμε. Σύμφωνα με υπολογισμούς, η ζημιά στην οικονομία του Ιράν του Λιβάνου από τον πόλεμο μέχρι στιγμής ανέρχεται στα 5 δισεκατομμύρια δολάρια. Υπόψη ο Λίβανος είναι μια φτωχή χώρα, έχει ήδη πολύ σημαντικά προβλήματα, απλά με τον πόλεμο δεν επιβαρύνεται, καταστρέφεται η οικονομία του Λιβάνου. Και τέλος, η Ειδική Επιτροπή του ΟΗΕ χαρακτηρίζει τα τεκτενόμενα και αυτά που συμβαίνουν στην Γάζα, ιδιαίτερα στη βόρεια λωρίδα της Γάζας, τα χαρακτηρίζει ως γενοκτονία.
Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής κάθε μέρα που περνάει συμπληρώνεται το Υπουργικό Συμβούλιο. Τις τοποθετήσεις τις βασικές τις έχουμε πει. Ένα 38 όνομα είναι ο Ρόμπερτ Κέννεντι, ο οποίος είναι δικηγόρος, ένας άνθρωπος που ήταν υποψήφιος, είχε ένα ποσοστό 8, 9, 10, 11, 12% που δεν είναι λίγο. Μπορούμε να πούμε ότι και αυτός έπαιξε ρόλο. Κατά την άποψή μου κορυφαίο ρόλο έπαιξε, εκτός από τα λάθη των δημοκρατικών, κορυφαίο ρόλο έπαιξε ο Μάσκ με το Twitter και γενικά με την παρουσία του. Και από εκεί και μετά πιστεύω ότι έπαιξε ρόλο και ο Κέννεντι. Ο Κέννεντι είναι ένας άνθρωπος που τον έχω παρακολουθήσει, έχουν παρεξηγηθεί οι θέσεις που έχει πάρει για μια σειρά από ζητήματα. Είναι φανατικός αντιεμβολιαστής, χτυπάει συνεχώς όπου βρεθεί, όπου σταθεί και όπου βρεθεί τη Pfizer και τη Moderna. Λέει ότι δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να εμβολιάζουμε τα παιδιά, ιδιαίτερα για τον COVID, ότι τα παιδιά δεν έχουν πρόβλημα και ότι υπάρχουν επιπτώσεις στα παιδιά από τα εμβόλια. Μετά τον είδα ότι λίγο άλλαξε, δεν είναι τόσο σκληρός, είπε εντάξει όσοι θέλουν μπορούν να κάνουν το εμβόλιο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή το θέμα της πανδημίας ήταν τεράστιο ζήτημα για όλη την ανθρωπότητα, τουλάχιστον όπως παρουσιάστηκε, αυτός ήταν από τις κορυφαίες προσωπικότητες στο αντιεμβολιστικό κίνημα και προκαλεί μεγάλη εντύπωση που ο Τραμπ τελικώς, θα μου πείτε, το είχε υποσχεθεί προεκλογικά, τον τοποθετεί στη θέση του Υπουργού Υγείας και είπε ότι θα τα βάλει με τις φαρμακευτικές εταιρείες στο βαθμό που αυτές δεν εξυπηρετούν το σκοπό για τον οποίο έγιναν, δηλαδή όχι για να κερδίσουν αλλά για να βοηθήσουν την ανθρωπότητα. Κατά τα άλλα είδα εκεί τον παρουσίασε τον Τραμπ με ο Σιλβέστερ Σταλόνε. Τον είδα ότι είχε αρχίσει, δεν είναι ο παλιός Τραμπ, πιο διπλωματικό τον είδα σε αυτές τις δημόσιες δηλώσεις που κάνει τώρα. Για παράδειγμα, όταν τον ρώτησαν για τον Κέννεντι, τα έστρεψε, λέει θα το δούμε, λέει θα κάνει καλά πράγματα. Έχει αρχίσει και γίνεται πιο διπλωματικός. Υπάρχουν ορισμένα ερωτηματικά, είδα κάποια δημοσιεύματα που λένε κατά πόσο θα διαρκέσει η φιλία και ο μήνας του μέλιτος με τον Elon Musk. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι προσπαθεί να φέρει κάτι καινούργιο και δεν θα έχει καμία σχέση η νέα τετραετία του Τραμπ η δεύτερη με την πρώτη. Κάπου δεν είδα ότι προσπαθούν να δουν αν μπορεί να ξαναείνει υποψήφιος. Δεν το ξέρω, είναι θέμα συνταγματικότητας των ΗΠΑ, αλλά επίσης είδα ότι κάνει και ενέργειες για να ελέγξει το θέμα της δικαιοσύνης στο βαθμό που το επιτρέπει ως πρόεδρος των ΗΠΑ. Εν πάση περιπτώσει μπορούμε να πούμε σε γενικές γραμμές ότι ξεκινά μια καινούρια μέρα στις ΗΠΑ. Θα περιμένουμε όλοι μαζί να δούμε πού θα οδηγηθούν τα πράγματα και να πάμε στο τελευταίο θέμα που είναι η Ρωσία. Εκεί φαίνεται ότι είναι το πρώτο μεγάλο θέμα που απασχολεί την ανθρωπότητα, όπου βλέπουμε την αλλαγή, ο πόλεμος στην Ουκρανία δηλαδή, βλέπουμε την αλλαγή εξαιτίας της εκλογής του Τραμπ. Ποια είναι η αλλαγή? Μετά από 2 ολόκληρα χρόνια, ο καγκελάριος της Γερμανίας, ο Όλαφ Σόλτς, τηλεφώνησε στον Πούτιν. Τώρα, δεν είναι δυνατόν μετά από 2 χρόνια να πήρε απόφαση ο ίδιος να τηλεφωνήσει. Προφανώς και το συζήτησε με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ή στην τηλεφωνική συνομιλία που είχε με τον Τραμπ. Ο ίδιος, για να μην υπάρχουν αντιδράσεις κυρίως στο εσωτερικό αλλά και με τον Ζελένσκι, γιατί στη συνέχεια μίλησε και με τον Ζελένσκι, φέρεται να είπε, δηλώνει ο ίδιος δηλαδή τα γερμανικά μέσα, να είπε ότι ζήτησε από τον Πούτιν να εγκαταλείψει τα εδάφη που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός για να πάμε σε μια
να επέλθει η ειρήνη στην περιοχή. Φυσικά από την πλευρά της Ρωσίας, από ό,τι βλέπω, όχι απλά δεν θα αφήσουν εδάφη, αλλά θα διεκδικήσουν και άλλα εδάφη, και φυσικά το κορυφαίο που ζητούν και δεν πρόκειται να υποχωρήσουν κατά την άποψή μου, εκτός και αν γίνει κάτι που δεν μπορούμε να σκεφτούμε, κάτι πολύ δυνατό και κάτι πολύ μεγάλο, ότι το στόχο για την ουδετερότητα της Ουκρανίας, έστω για τα 20 χρόνια, που είναι ένα μέρος του σχεδίου του Τραμπ, ότι για τα επόμενα 20 χρόνια θα είναι ουδέτερη χώρα και δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ, ότι τουλάχιστον αυτό θα το πετύχουν. Επίσης, το BBC, όπως είναι γνωστό, κάνει μία έρευνα, συνεργάζεται με μη κυβερνητικές οργανώσεις που δεν απαγορεύεται η δράση τους στη Ρωσία, για να διαπιστώσει πόσοι είναι οι νεκροί από πλευράς της Ρωσίας στον πόλεμο της Ουκρανίας, και δήλωσε ότι βλέπουν από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε όλες τις δομές της Ρωσικής Ομοσπονδίας, παρακολουθούν τα πάντα και βλέπουν ότι ο αριθμός των νεκρών είναι 78.329. Είναι πολύ μεγάλος αριθμός. Η Ρωσία είναι μια χώρα που έχει σοβαρότατο δημογραφικό πρόβλημα, παρότι είναι κοντά στα 150 εκατομμύρια, έχει σοβαρό δημογραφικό πρόβλημα, γι' αυτό φέρνει τους Κορεάτες, γι' αυτό έβγαλε από τη φυλακή τους ανθρώπους. Και είδα και τον Τραμπ σε μια δήλωσή του και είπε πεθαίνουν κάθε μέρα χιλιάδες άνθρωποι, που πιθανότατα όλα αυτά λέγονται και από τον ίδιο για να επιταχυνθούν οι διαδικασίες για το τέλος αυτού του πολέμου. Ο Σόλτς λοιπόν στη συνέχεια μίλησε με τον Ζελένσκι, και ο Ζελένσκι του είπε ότι εγώ του είπα να εγκαταλείψει τα εδάφη ο Πούτιν. Πάντως ο Ζελένσκι δήλωσε ότι τώρα με τον Τραμπ πλέον ο πόλεμος θα τελειώσει πολύ πιο γρήγορα. Συμβιλικός ήταν, δεν ξέρω αν αυτό τον χαροποιεί ή όχι, πάντως ο πόλεμος θα τελειώσει. Υπάρχει και ένα θέμα, ξέρετε, με τον Ζελένσκι, ο οποίος φέρεται να πιέζει, για να μην πω εκβιάζει τη Δύση: αν δεν μου δώσετε την άδεια να κτυπήσω τη Ρωσία σε βάθος, τότε θα προχωρήσω στην απόκτηση πυρηνικών όπλων. Και διαβάζω τώρα διάφορους και δυτικούς και ανατολικούς Ρώσους που λένε ότι αυτό δεν είναι εύκολο, είναι αδύνατο, αλλά παρόλα αυτά η Ρωσία φέρεται αποφασισμένη να αντιδράσει και να αποτρέψει μια τέτοια εξέλιξη. Τώρα στο έδαφος διαβάζω ότι πήρε έναν οικισμό κάπου στο Ντονέτσκ, λένε ότι έπεσε και το Κουπιάνσκ. Το Κουπιάνσκ είναι το βορειότερο τμήμα του μετώπου και μια σημαντική πόλη, την πολιορκή μήνες τώρα. Φαίνεται ότι εάν δεν γίνει κάτι, οι εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας θα επιταχυνθούν υπέρ των Ρώσων, δηλαδή θα επιταχυνθεί η κατάληψη εδαφών από τους Ρώσους και η κατάσταση παραμένει δύσκολη για τον Ουκρανικό στρατό. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.